Εκλογές 2012, συνέχεια κυρίες και κύριοι, στην τελική ευθεία για την κάλπη και στο στούντιο του RTV φιλοξενούμε την υποψήφια βουλευτή Άρτας του ΣΥΡΙΖΑ, Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο, κυρία Λίτσα Κιτσαντά. Κυρία Κιτσαντά, σας ευχαριστώ που είστε εδώ για μια σύντομη κουβέντα. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Κιτσαντά, βρισκόμαστε πολύ λίγα 24 ώρα πριν τις εκλογές. Πώς βλέπετε να διαμορφώνεται το κλίμα και θα έχουμε και βουλευτή ΣΥΡΙΖΑ στην Άρτα? Είναι ένα σενάριο που παίζει πάρα πολύ και επιτρέψτε μου να πω ότι έχει να κάνει και με την καταγωγή του κυρίου Τσίπρα. Εμείς το συμπέρασμα που βγάζουμε το τελευταίο διάστημα από τις περιοδίες που κάνουμε σε όλη την περιοχή της Άρτας είναι ότι υπάρχει έκδηλη αγανάκτηση και οργή στην πλειοψηφία του ελληνικού λαού για τα μέτρα, την ασκούμενη πολιτική του μνημονίου, την πολιτική της κυβέρνησης, τόσο της προηγούμενης του ΠΑΣΟΚ, δηλαδή της κυβέρνησης Παπανδρέου, όσο και της συγκυβέρνησης ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας. Ο κόσμος είναι απογοητευμένος, αλλά και συγχρόνως εξοργισμένος. Πιστεύουμε ότι με την ψήφο του θα δείξει τη δυσαρέσκειά του αυτή. Για μας όμως είναι σημαντικό και το γεγονός ότι ο κόσμος αυτός, πέρα από την αγανάκτηση και την οργή, δίνει και ένα μήνυμα ελπίδας και ένα μήνυμα ανατροπής. Καθοριστική σημασία, όπως είπατε προηγουμένως, είναι και το γεγονός ότι για πρώτη φορά στην ιστορία, ας το πούμε έτσι, της αριστεράς, δημιουργούνται οι όροι και οι προϋποθέσεις να εκλεγεί ένας βουλευτής της αριστεράς από την Άρτα. Εμείς πιστεύουμε ότι ο βουλευτής θα είναι ή άντρας ή γυναίκα βουλευτής θα είναι από το νομό της Άρτας, θα είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Το γεγονός εντοπιότητας του Προέδρου της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, του σύντροφου του Αλέξη Τσίπρα, παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Όχι βέβαια από μόνο του, σχετίζεται με την όλη προεκλογική μας καμπάνια και με όλη τη γενική κατεύθυνση της πολιτικής μας γραμμής, την οποία βλέπουμε να γίνεται αποδεκτή από τον ελληνικό λαό και ιδιαίτερα από τον αρτινό λαό. Ήθελα στο σημείο αυτό να σας τονίσω ότι ο κόσμος μας αναγνωρίζει δύο πράγματα πολύ σημαντικά. Πρώτον, την αγωνιστική μας στάση στις κινητοποιήσεις, στις πλατείες, στις μεγάλες συγκεντρώσεις των εργαζομένων στα κινήματα. Και δεύτερον, τον ριζοσπαστικό αλλά και συγχρόνως προγραμματικό λόγο που είχε ο ΣΥΡΙΖΑ όλο το προηγούμενο διάστημα στη Βουλή. Κυρία Κιτσαντά, ήταν πριν από 2 ημέρες, τη Δευτέρα συγκεκριμένα, ο κύριος Τσίπρας στα Γιάννηνα, έκανε εκεί μια προεκλογική ομιλία σε ανοιχτή συγκέντρωση στο κέντρο των Ιωαννίνων και τον ακούσαμε να ζητάει συγκεκριμένα ψήφο κυβέρνησης. Ψήφο να κυβερνήσει τη χώρα. Κυρία Κιτσαντά, θα ήθελα το σχόλιο σας. Είναι έτοιμος ο ΣΥΡΙΖΑ? Εμείς λέμε ότι δεν θέλουμε απλά και μόνο ψήφο διαμαρτυρίας. Εμείς έχουμε συγκεκριμένο εναλλακτικό πολιτικό σχέδιο για την επόμενη μέρα, για την επόμενη μέρα της 7ης Μάη. Ζητάμε τη συσπήρωση του λαού για τη δημιουργία μιας νέας κοινωνικής και πολιτικής πλειοψηφίας με πυρήνα τις δυνάμεις της ριζοσπαστικής αριστεράς, ούτως ώστε να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις για τη δημιουργία μιας αριστερής προοδευτικής κυβέρνησης στον τόπο. Μιας κυβέρνησης δηλαδή που θα μπορέσει με άξονες 3 βασικά ζητήματα: την ακύρωση του Μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης. Δεύτερον, την αναστολή πληρωμών, την αναστολή πληρωμής του δημόσιου χρέους για τόσο χρονικό διάστημα όσο χρειαστεί να ορθοποδήσει η οικονομία μας, μέσα στην κατεύθυνση της επιθετικής αναδιαπραγμάτευσης του χρέους και της ευρωπαϊκής, ας το πούμε, στα πλαίσια της Ευρώπης, αναδιάρθρωσης του θέματος του χρέους, το οποίο εμείς θεωρούμε πολύ σημαντικό για να μπορέσουμε να πάμε στην επόμενη μέρα. Και τρίτον, την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας που θα γίνει με την φορολόγηση του πλούτου και με την αναδιανομή του εισοδήματος προς όφελος των χαμηλών και μεσαίων εισοδημάτων. Με αυτούς τους 3 επιγραμματικά τους λέω κεντρικούς άξονες, θεωρούμε ότι μπορούν στην ελληνική κοινωνία και στην ελληνική πολιτική σκηνή της επόμενης μέρας, της 7ης δηλαδή του Μάη, να διαμορφωθούν εκείνοι οι συσχετισμοί που θα δημιουργήσουν μια τέτοια αριστερή προοδευτική κυβέρνηση. Γι' αυτό κιόλας λέμε ανοιχτά ότι αυτή τη στιγμή αυτό που μέχρι χτες φαινόταν σαν ελπίδα, σήμερα είναι μια ρεαλιστική κατάσταση, μια πραγματικότητα. Επιδιώκουμε να αναδειχθούμε μια δύναμη δυνατή στην Ελληνική Βουλή, με ένα σημαντικό ποσοστό που θα μας επιτρέψει να παίξουμε τέτοιο καθοριστικό ρόλο στις πολιτικές εξελίξεις της επόμενης μέρας και να λάβουμε την εντολή σχηματισμού αριστερής, όπως σας είπα, προοδευτικής κυβέρνησης. Το μήνυμα που θέλετε να στείλετε στον κόσμο ποιο είναι, κυρία Κιτσαντά? Το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε είναι το εξής. Αυτή η εκλογική μάχη στην ουσία είναι και μια, κατά τη δική μας άποψη, είναι και μια, ας το πούμε έτσι, ένα δημοψήφισμα. Ο λαός αυτή τη στιγμή καλείται να αποφασίσει μνημόνιο και συνέχιση αυτής της πολιτικής της ύφεσης και της λιτότητας ή ανατροπή του. Μνημόνιο ή δημοκρατία.
νέο συνασπισμό εξουσίας ή συγκυβέρνηση Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας, που στην ουσία δεν εγγυώνται τίποτα άλλο παρά συνέχιση αυτής της πολιτικής που εξαθλιώνει τον ελληνικό λαό και οθεί μεγάλες κατηγορίες του πληθυσμού στο περιθώριο. Υπάρχει δυνατότητα να έχουμε πραγματικά μια σημαντική ανατροπή στη χώρα μας, που συγχρόνως θα στείλει και ένα μήνυμα στην Ευρώπη. Αλλάζουν τα πράγματα και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα μπορούν να αλλάξουν. Με πρωταγωνιστή την αριστερά μπορούμε πραγματικά να ευελπιστούμε σε ένα καλύτερο μέλλον για μας και για τα παιδιά μας.